Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα πλούσιο παιδί που λεγόταν Λιδία και ήταν 9 χρονών. Όταν μεγάλωσε, βαρέθηκε τα πλούτη και ξεκίνησε να βρει το νόημα της ζωής. Η περιπέτεια άρχισε. Την άλλη μέρα τα ξημερώματα πήρε τα πράγματά της, την τροφή της και το έσκασε. Πρώτα πήρε το αεροπλάνο και πήγε στην έρημο. Εκεί είχε πολύ ζέστη. Περπατούσε και ξαφνικά είδε να πετάει από πάνω της ένα γεράκι. Ήθελε να την κάνει να πεθάνει για να τη φάει. Το κοριτσάκι άρχισε να τρέχει όσο πιο γρήγορα μπορούσε, αλλά το γεράκι την έφτανε. Ευτυχώς στο δρόμο της ήταν ένα δέντρο και το γεράκι χτύπησε πάνω του. Στην παραλία την περίμενε ένα πλοίο. Με το πλοίο πήγε στο Las Vegas. Μόλις έφτασε είδε το μεγαλύτερο καζίνο. Μπήκε μέσα και άρχισε να παίζει πόκερ. Έχασε πολλά και αντί να τα δώσει έφυγε αμέσως. Άρχισαν να την κυνηγάνε. Όταν την έφτασαν αυτοί άρχισε να τους παίζει σφαλιάρες, μπουνιές και κλωτσιές. Πέρασε η ώρα και αυτή ακόμα τους χτυπούσε, μέχρι που έφτασε στη θάλασσα. Εκεί ήταν μια μικρή βαρκούλα. Μπήκε μέσα, ήπια νερό, έβαλε την τροφή της μέσα και άρχισε να κάνει κουπί. Έτσι ήρεμα προχωρούσε ευθεία προς βόρειο πόλο. Μόλις ξύπνησε, είδε την τροφή της να είχε παγώσει. Εκεί που κοιτούσε, άρχισαν να πηδάνε από πάνω τους χιλιάδες και τεράστιες φάλινες. Μια κιόλας έπεσε πάνω στη βάρκα και την έσπασε. Αυτή έπεσε και άρχισε να κολυμπάει. Ευτυχώς έφτασε στη στεριά. Είδε να την κοιτάνε κάποιοι άνθρωποι. Ήταν ασημόοι. Την βοήθησαν πολύ. Της έφτιαξαν μια βάρκα και τη χαιρέτησαν. Με τη βάρκα έφτασε στο σπίτι. Εκεί κατάλαβε ότι το νόημα της ζωής είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να αγωνιζόμαστε για να πετύχουμε τους στόχους μας.